This is Sparta! Ακολουθούμε κατά πόδας το Λάντα Νίβα, ένα παλιό βετεράνο, για να μας οδηγήσει στο σημείο που έχουμε την πληροφορία μας. Διασχίζουμε την όμορφη τρύπη με προορισμό τον Ευρώτα. Η διαδρομή είναι σπάνιας ομορφιάς και τόπος αναψυχής ντόπιων αλλά και ξένων παραθεριστών. Μέσα στο χωριό επισκέπτης θα βρει ταβέρνες με πολύ καλή κουζίνα δίπλα από τροχούμενα νερά. Από εδώ θα ξεκινήσει η αναζήτησή μας για τα ίχνη του καπετάν Ξιδέα αλλά και το ξεδίπλωμα της ιστορίας των αρατών του Ταϊγέτου. Ποιος ήταν ο Ξιδέας? Γεννήθηκε στη Σαϊδόνα της Μεσσηνιακής Μάνης το 1907 από οικογένεια αγροτών και κτηνοτρόφων του Θωμά και της Χριστίτσας Ξιδέα, αποτελούμενη από 8 παιδιά, 4 αγόρια και 4 κορίτσια. Κατά τη μεταξική περίοδο υπήρξε μέλος της αντιδικτατορικής οργάνωσης από τον Λαμπατζέα από τη Σαϊδόνα που εκτελέστηκε την Πρωτομαγιά του 1944 στην Κεσαριανή. Στην περίοδο του αλβανικού έπους του λαού μας πολέμησε ως λοχείας του Πεζικού. Το καλοκαίρι του 1941 με τους Ηλία Νοέα, Θεόδωρο και Λεωνίδα Ξιδέα έγιναν μέλη της αντιστασιακής οργάνωσης Νέα Φιλική Εταιρεία με έδρα την Καλαμάτα. Με δική του πρωτοβουλία συγκροτήθηκε ένοπλη ομάδα 20 ανδρών προκειμένου να αρχίσει τον Ταΐγετο ο εθνικοαπελευθερωτικός αγώνας. Στις 27 και 28 Μάρτη της ίδιας χρονιάς η ίδια ομάδα με αρχηγούς τον Ηλία Νοέα και Κώστα Ξιδέα χτύπησε ιταλικό απόσπασμα στη θέση Σκαρδαρά Μπούγερα της Αηδώνας, προξενώντας σε αυτό μεγάλες απώλειες. Η ενέργεια αυτή αποτελεί μία από τις πρώτες αντιστασιακές πράξεις στη χώρα μας κατά των κατακτητών κάτω από τις σκληρές απειλές των Ιταλών, ότι θα καταστρέψουν όχι μόνο τη Σαϊδόνα αλλά και πολλά άλλα χωριά των γύρω δήμων, καθώς και από την πίεση που άσκησαν πολλοί παράγοντες, υπερίσχυσαν οι τοπαθείς απόψεις και έτσι το κίνημα αντί να προχωρήσει μπροστά υποχώρησε. Οι άπειροι αγωνιστές έδωσαν εμπιστοσύνη στις άφθονες υποσχέσεις για αμνηστία των Ιταλικών αρχών κατοχής και παραδόθηκαν. Αμέσως οδηγήθηκαν στις Ιταλικές φυλακές. Πέρασαν από Ιταλικό στρατοδικείο και ο μεν Ηλίας Νοέας καταδικάστηκε σε θάνατο και εκτελέστηκε, ο δε Κωνσταντίνος Ξιδέας και άλλοι αντάρτες σε πολυετής φυλακίσεις. Με την ευκαιρία της ονομαστικής του γιορτής ο Μουσολίνι χάρισε ένα μέρος της ποινής και έτσι ο Ξιδέας ελευθερώθηκε. Γύρισε για λίγο στο χωριό του και την οικογένειά του και στη συνέχεια κατατάχθηκε στον Ελλάς και έλαβε μέρος σε πολλές μάχες κατά των κατακτητών και των ντόπιων συνεργατών τους. Η Συμφωνία της Βάρκηζας βρήκε τον Κωνσταντίνο Ξιδέα από τον Ιούλη του 1944 αξιωματικό της Λαϊκής Πολιτοφυλακής. Δεν παρέδωσε τον οπλισμό του και αρνήθηκε να λάβει μέρος στο δημοψήφισμα του 1946. Με τους Δημήτρη Καστάνη, τον Μάκου Μπαράκο, τον Ξυπόλιτο, τον Νίκο τον Καστάνη, τον Κομπότη, τον Γιώργη τον Ξιδέα, κατέφυγε στον Ταΐγετο. Με τη δημιουργία του Δημοκρατικού Στρατού, ο Ξιδέας βρέθηκε έτοιμος για τον καινούριο αγώνα. Σύμφωνα με μαρτυρίες τελεχών συναγωνιστών του, συγκέντρωνε έμφυτες και επίκτητες ικανότητες σχετικές με την πολεμική τέχνη. Ιδιαίτερα διακρινότανε στη γνώση της τοπογραφίας των ορεινών όγκων της Πελοποννήσου, την οποία εκμεταλλευόταν άριστα κατά τις επιχειρήσεις. Έλαβε μέρος στις περισσότερες και σοβαρότερες μάχες που διεξάχθηκαν στην Πελοπόννησο. Χάρη στις ικανότητες του αυτές πέρασε από όλα τα στάδια αξιωματικών του Δημοκρατικού Στρατού, ομαδάρχης, δημιουργήτης, λοχαγός, καπετάνιος, ταγματάρχης, με τον αριθμό 18-185-3-1-1948 διαταγή του Γενικού Αρχηγείου και από τις αρχές του Νοέμβρη του 1948 ανέλαβε τη διοίκηση του Αρχηγείου του Ταϊγέτου. Υπήρξε πάντα ανιδιοτελής και θυσίασε όχι μόνο τη ζωή του αλλά και τις ζωές της οικογένειάς του. Μαζί του χάθηκαν η γυναίκα του Σταθούλα και τα 2 τους παιδιά, Αλέξανδρος και Χρήστος Στάλιν, 2 και 7 χρονών. Παρά τα λίγα γράμματα που ήξερε απόφοιτο σχολαρχείου, κάτι σαν το δημοτικό σχολείο, στις ώρες της παρανομίας και μοναξιάς του διάβαζε και έγραφε. Στους αντάρτες που τον αγαπούσαν ξεχωριστά και τον θαυμάζανε, απάγγελνε συχνά ποίηματα του Βάρναλη, κερδίζοντας τα θερμά χειροκροτήματα των ακροατών του για την καλή απόδοσή του. Το κύκνιο άσμα παίχτηκε στη θέση Λάκα Καρβέλη στην περιοχή Πηγάδια Μεσσηνίας στις 13 Ιουνίου του 1949. Περικυκλώθηκε από μεικτό απόσπασμα χωροφυλακής, στρατού, χιτών κλπ. Και παρά τα κρυοπαγγήματα από τα οποία υπέφερε αρνήθηκε να παραδοθεί, για μισή και πλέον ώρα
Αντέταξε πεισματική αντίσταση, σκοτώθηκε επί τόπου με τον σωματοφύλακά του νεαρό φοιτητή Νίκο Περδικαία από προάστιο της Καρδαμήλης. Ο νεκρός πλεοξιδέας τοποθετήθηκε πάνω σε μια σκάλα πρόχειρα και οδηγήθηκε στην Καλαμάτα, όπου και διαπομπεύτηκε. Στα χωριά εκεί της περιοχής αλλά και οι συναγωνιστές του λένε πως τον πρόδωσε επαμοιβή κάποιος αντάρτης με το όνομα Κομπότης. Η συμβουλή μου για όσους δουλεύουν με ραγοσκοπία είναι ότι πρέπει να αναπτύξουν μια προσωπική σχέση με τις βέργες. Η προσωπική σχέση πρέπει να είσαι αφιερωμένος. Ξέχνα τη δουλειά, ξέχνα τα προβλήματα, καθάρισε τον εγκέφαλό σου και γίνε ένα με αυτό. Μόνο τότε θα υπάρχει επιτυχία. Έχεις να πεις, Πανάγο? Καταρχάς θα συμφωνήσω. Το άλλο που έχω να πω είναι σε όλους τους φίλους, βλέπω ότι όλοι ψάχνουν απεγνωσμένα με μανία να βρουν χρυσές λίρες, παράδειγμα, σε έναν τόπο. Κύριοι, οι μπύρες δεν είναι κουτάκια αναψυκτικού, δεν βρήκαμε, εδώ θα βρούμε παραπέρα. Κρατάμε το μυαλό μας σε χαμηλή συχνότητα λειτουργίας, που σημαίνει παραμένουμε ήρεμοι, νυμφάλοι και παρακολουθούμε την κίνηση των βεργών. Κάποια στιγμή θα μιλήσω γι' αυτό. Αυτό λέει τα πάντα. Μας λέει τι έχουμε πιάσει, αν είναι πέτρωμα, αν είναι μαγνητικό, αν είναι μεταλλικός στόχος, ακόμα και αν είναι χρυσός ή αλουμίνιο ή οτιδήποτε. Στο λένε οι βέργες από τον τρόπο που ανοίγουν ή από το αν δεν ανοίξουν για αρκετή ώρα. Με μάρτυρα έχουν άλλη συμπεριφορά, χωρίς μάρτυρα έχουμε άλλη συμπεριφορά στις βέργες. Αυτά πρέπει να μελετήσουμε και να μην ψάχνουμε για λίρες. Μπορεί να έχει οτιδήποτε. Έχω βρει πάρα πολλά ωραία πράγματα και αξιόλογα που όμως δεν ήταν λίρες. Ευρήματα είναι τα πάντα, έτσι. Εσωτερικά να είμαστε νυφάλιοι, ακόμα και ο τρόπος που τις κρατάμε. Βλέπω κάποιους φίλους πελάτες είναι πολύ σφιγμένοι. Λάθος. Πολύ ανάλαφρα. Απλά η βέργα να υπάρχει μέσα στο χέρι σου. Αυτό θέλεις. Αυτό πρέπει να καταφέρετε όλοι. Άντε να δούμε και με τις βέργες. Έχω πιάσει ένα στόχο. Είναι στην ευθεία του. Πολύ κοντά του. Θα δούμε τι είναι. Εδώ ακριβώς έχουμε στόχο. Σε λίγη ώρα θα σας πω τι στόχος είναι. Λοιπόν, είναι κάποιο σίγουρα πολύ παλιό σκουριασμένο σίδερο, αλλά πιθανότατα να έχει και κάτι άλλο απάνω, κάποιο άλλο υλικό. Δεν είναι ξεκάθαρο το σίδερο, είναι και κάτι άλλο. Πάντως είναι παλιό σίδερο σκουριασμένο, πολλά χρόνια χωμένο στη γη. Γεια σας, από δίπλα ο κύριος Κυρίτσης, τον γνωρίζετε. Ευχαριστώ, Πανάγο, για τη σημερινή σου πρόσκληση. Είμαι πράγματι πολύ χαρούμενος που θα βρεθούμε για άλλη μια φορά να κάνουμε μια έρευνα εδώ στα μέρη σου, στη Λακωνία, και θα έχω και την ευκαιρία, όπως μου είχες ζητήσει, να σου δείξω πάνω στην έρευνα που θα κάνουμε και ένα νέο παλμικό ανιχνευτή. Και αυτό είναι το Geosensys X3. Τι κάνει αυτό δηλαδή, είναι πιο καλό από τα άλλα? Λοιπόν, ένας νέος παλμικός ανιχνευτής, ο οποίος φτιάχτηκε να είναι καινοτόμος, βαθύς, αλλά να παραμένει πολύ εύκολο στο χειρισμό. Πράγματι εδώ δεν κάνουμε τίποτα. Δεν υπάρχει χειρισμό. Ανοίγουμε και ψάχνουμε. Όλα γίνονται με ένα κουμπί μηδενισμού. Και αν δεν μηδενίσουμε, θα μηδενίσει μόνο όταν ξεκινάει. Από εδώ ξεκινάμε το μηχάνημα και ρυθμίζουμε και την ένταση της φωνής. Με το που ξεκινάει αυτό, μηδενίζει μόνο του με το έδαφος, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι. Ανάβουν και σβήνουν τα λαμπάκια, αρκεί να μην το ξεκινήσουμε σε κάποιο σημείο που υπάρχει ένα παρατημένο μεταλλικό σκουπίδι. Ψάχνουμε και όταν αλλάζει το έδαφος, αλλάζει η εγωγημότητα του εδάφους, αλλάζει το μετάλλευμα, κατεβάζουμε λίγο χαμηλότερα το τελάρο, μηδενίζουμε, το σηκώνουμε λίγο υψηλότερα και συνεχίζουμε την έρευνά μας. Εδώ είναι η ευαισθησία. Δεν είναι ανάγκη να την πειράξουμε. Έχει μια θέση που κλειδώνει στη μέση. Αυτό το υποδηλώνει το μηχάνημα με ένα ήχο τικ-τικ, ότι έχει καλή ευαισθησία. Αν χάνεται ή αυξάνεται, μπορεί να γίνει μια μικροδιόρθωση, να μειώσω, κλειδώνει πάλι, να αυξήσω, κλειδώνει πάλι. Και εδώ είναι οι απορρίψεις. Μπορούμε να σβήσουμε κάποια μικρά ευτελή, όπως
έτσι, κομμάτια, ας πούμε, αλουμινίου. Και δεν χρειάζεται να το πειράξουμε και αυτό καθόλου, γιατί με το ύψος που δουλεύει το τελάρο δεν χτυπάει ούτε το καπάκι της μπύρας, ούτε το αλουμινόχαρτο, ούτε το γκάλικα. Οπότε η θέση η οποία προτιμώ εγώ είναι εδώ χαμηλά. Αν έχω δύσκολο μετάλλευμα στο χώμα, δουλεύω εδώ για να έχω λίγο πιο σταθερό ήχο στο μηχάνημα. Αυτός είναι ο χειρισμός και οι ενδείξεις. Κάτι επιφανειακό φουλάρι την ένδειξη, κάποιο βαθύ τη χαμηλώνει. Αν είναι σίδερο ή κουτάκι αλουμινίου, βγάζει πράσινο. Χαλκός, ασήμι, χρυσός, μπρούτζος θα βγάλουν κόκκινο. Αν έχουμε ένα ντενεκέ ο οποίος είναι μεγάλο μέγεθος ή έχει και ευγενές περιεχόμενο, μία πράσινο, μία κόκκινο. Εδώ πέρα, κύριε Κυρίτσι, ξέρετε ότι βρισκόμαστε στην Τρίπη, στη φωλιά των Ανταρτών του Ταϊγέτου, από τη μεριά της Λακωνίας με τον καπετάν Σιδέα. Λοιπόν, έχει να πούμε περισσότερα. Το σημείο εδώ είναι ένα σημείο που κρυβόντουσαν οι αντάρτες, που περνούσαν, πίνανε νερό από το ρέμα. Πολλές φορές έχουν βρεθεί αντικείμενα από εκείνη την εποχή, όπως κάλικες, όπλα, καραβάνες, έχουν βρεθεί πολλά πράγματα. Λοιπόν, κάνουμε μία έρευνα σήμερα, θα δοκιμάσουμε και αυτό το Geosensis, το οποίο θα το δείξουμε και λεπτομερέστερα. Λοιπόν, κύριε Κυρίτσι, μου κάνει εντύπωση κάτι σε αυτό το παλμικό. Δεν συναντάμε συχνά στρογγυλό ποινίο. Τι πράγμα, τι είναι αυτό, τι κάνει? Ναι, μα υπάρχουν λόγοι, έτσι. Τα ποινία στους ανιχνευτές μετάλλων τι σχήματος είναι τετράγωνα ή κυκλικά? Τετράγωνα. Οι δίσκοι. Οι δίσκοι είναι στρογγυλοί. Δεν έχουμε δει κανέναν κατασκευαστή λοιπόν να φτιάχνει δίσκο που να είναι τετράγωνος. Το στρογγυλό σχήμα είναι το καλύτερο για ποινίο ανιχνευτή μετάλλων. Τώρα οι κατασκευαστές των παλμικών το κάνουν τετράγωνο για την ευκολία τους. Με το στρογγυλό σχήμα, επειδή το σήμα εστιάζει στο μέσον του ηλεκτρομαγνητικού πεδίου, έχουμε κέρδος. Ανάλογα το αντικείμενο, μικρό ή μεγάλο αντικείμενο, έχουμε μικρό ή μεγάλο κέρδος. Κατά μέσο όρο έχω διαπιστώσει 25 πόντους συν βάθος με το κυκλικό σχήμα. Αν το κάνουμε τετράγωνο θα χάσουμε στο τενεκέ 25-30 πόντους. Οπότε το κάνουμε κυκλικό. Έχουμε αυτό το όφελος. Δεύτερον, θυμάσαι, φίλε μου Πανάγο, όταν δουλεύουμε τα τετράγωνα τελάρα που καμιά φορά δεν κάνουν καλή επαφή και σπάνε. Πρέπει να έχουμε σφιχτήρα. Δεν μπορώ να είμαι πάνω στην πλαγιά, να έχει σπάσει το τελάρο, να ψάχνω να βρω το σωλήνα να τον εφαρμόσω πάλι. Αυτό λοιπόν σφίγγει, μπορεί να μπει όπως είναι δεμένο μέσα στο αμάξι, μπορούμε να το λύσουμε αν θέλουμε και είναι και πανάλαυτο. Πιστεύω να σε κάλυψα για το στρογγυλό σχήμα. Νομίζω και ότι με κάλυψες απόλυτα, όχι απλά με κάλυψες. Το καλώδιο του ποινίου είναι εξωτερικό. Εάν χαλάσει το τελάρο και το τελάρο χαλάει, δεν χαλάει ποτέ ο σωλήνας, χαλάει το καλώδιο που είναι μέσα από την καταπώνηση. Είναι εξωτερικό, μπορούμε να το αλλάξουμε, να βάλουμε άλλο καλώδιο ποινίου. Είναι στα 12 χιλιοστά. Δεν υπάρχει παλμικός ανιχνευτής να έχει τόσο χοντρό καλώδιο ποινίου. Αυτό είναι χοντρό για να είναι αντοχής. Ψάχνουμε στα βουνά, τραβάμε τα καλώδια, πατάμε τα καλώδια και αυτά χαλάνε. Δεν χαλάει η μονάδα, χαλάνε τα ποινία. Είμαστε εδώ στα 12 χιλιοστά. Πολύ στιβαρό και πολύ ανθεκτικό λοιπόν. Είναι αδιάβροχο. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Το τελάρο είναι πιο χαμηλά στο έδαφος. Καλό θα ήταν να έχει γίνει έλεγχος, δεν έχουμε και τίποτα μέταλλα εδώ. Ανοίγω, βάζω τη φωνή στο τέρμα. Δεν χρειάζεται να κάνω κάτι. Με το που σβήνουν τα λαμπάκια, αυτό έχει ζυγιστεί. Μπορούμε να σηκώσουμε το τελάρο ελαφρώς υψηλότερα και να ψάχνουμε. Ακούτε το τικ-τικ. Δεν χρειάστηκε να κάνω κάτι. Δουλεύω. Και στο νερό να πάει. Δεν ακούσει και λίγο. Δεν αλλάζει κάτι. Εδώ έχουμε ένα στόχο. Αλλά ανάβει το πράσινο λαμπάκι. Γι' αυτό υποδηλώνει σίδερο. Πάμε στο νερό. Βροχή, νερό, υγρασία, αυτά δεν μας προβληματίζουν. Από ό,τι ακούγεται ένας μεγάλος τενεκές εδώ, ένα τσίγκινο. Θα το βγάλουμε, τι το συζητάμε, θα το βγάλουμε, να δούμε τι είναι. Τώρα θα φέρω τον Ντέους για να μας δώσει μια πιο λεπτομερή περιγραφή του στόχου που προηγούμενα βρήκε και το τελάρο, το παλμικό του κυρίου Κυρίτσι, το Geosensis, το οποίο το έδειξε με πάρα πολύ μεγάλη ευκολία και ακρίβεια. Μου οδήγησαν οι Βέργια σε αυτό το στόχο. Ας δούμε λοιπόν αν οι Βέργιες και εγώ έχουν δίκιο και το HP Deus πάλι τι λέει και τι κάνει.
να το χτυπήσουμε και στο χωρίς κίνηση για να διαβάσουμε την επιφάνειά του με έναν τρόπο όπως δουλεύουν οι παλμικοί ανιχνευτές. Δίνω 20-30 πόντους αέρα, πατάω το στόχο, πατάω το στυλ και μου γράφει χωρίς κίνηση και ήχο. Εδώ πλέον δεν χρειάζεται να κουνάμε τον δίσκο. Μπορούμε να πάμε αργά. Άρα είμαστε κάπου εκεί. Κάπου εδώ που γυρίζω το pinpointer έχουμε το στόχο. Θα φέρω και κοντά να δείτε στην κάμερα. Όσο απομακρύνομαι, το τετράγωνο ανοίγει. Όσο πλησιάζω στο κέντρο, αυξάνει ο ήχος και κλείνει το τετράγωνο. Τελικά ήταν ένα κομμάτι λαμαρίνα και όπως είδατε, πέρα από τη ραβδοσκοπία, ο Ντέους συμπεριφέρθηκε άψογα. Μας είπε ακριβώς γιατί υλικό πρόκειται. Γι' αυτό και το σκάψαμε, ξέραμε τι είναι. Έκανε δύο ήχους, μπάσου και πρίμο. Χαρακτηριστικό για το χράμα. Πολύ σωστά κύριε Κυρίτσι. Ο Ντέους έκανε δύο ήχους, συγγνώμη. Ένα πιο μπάσο και ένα λιγότερο μπάσο, ένα πρίμο θα έλεγα ήχο. Αυτό υποδηλώνει δύο υλικά, σιδηρούχο και κάτι άλλο. Έτσι είναι ο λευκός σίδηρος, οι τενεκέδες, δεν είναι καθαρό σίδηρο. Προχωράμε. Ξεκινάμε. Εδώ έχουμε το αμάξι. Είμαστε γύρω στα 4 μέτρα. 4 μέτρα περίπου, ναι. Εδώ το χάνουμε. Προχωράμε πάλι. Εδώ είμαστε. Πλησιάσουμε κοντά. Να ακούσουμε τον ήχο. Ο ήχος έχει πολλές συχνότητες. Για να βοηθήσει να κεντράρουμε. Έφυγε το διαστημόπλιο. Ακόμα δεν έχει φουλάρει ο ήχος γιατί έχουμε απόσταση. Ο ήχος κλιμακώνει πολύ προοδευτικά. Κέντρο. Θα πετάξω κάτω αυτό το σειρματάκι. Το δείχνω στην κάμερα. Και θα δούμε αν ο Ντέους με την κατάλληλη ρύθμιση το πιάνει ή δεν το πιάνει και το απορρίπτει. Εμείς τώρα θέλουμε να δείξουμε έναν τρόπο για να χτυπάμε μόνο μεγάλα πράγματα, έτσι. Σε οποιοδήποτε πρόγραμμα κι αν είμαστε, τοποθετούμε το δίσκο κάπου καθαρά, να μην υπάρχουν μέταλλα. Και χτυπάμε σε ύψος γύρω στους 20-30 πόντους αέρα, χτυπάμε το κουμπί της επικέντρωσης. Αυτό εδώ. Πατάμε το στυλ και μας γράφει χωρίς κίνηση. Με 20-30 πόντους αέρα δεν χτυπάει στο μικρό αντικείμενο, δεν χτυπάει το σύρμα, κάνει το τσαπί και το βάθος στα μεγάλα αντικείμενα, όπως εδώ θα δείτε στο τζιπάκι μας, είναι θεαματικό. Το να συγκριθεί μόνο με ανιχνευτές που φοράνε τελάρο. Η πληροφορία του ήχου είναι πολύ απλά. Μεγάλο αντικείμενο, ζωγραφίζει το μεγάλο αντικείμενο. Ο τσίγκος έχει υψηλό τόνο. Το σίδερο έχει μπάσο τόνο. Αυτό το σιγματάκι εδώ, επειδή είμαστε με τους 20-30 πόντους αέρα, απλά δεν το πιάνει. Ούτε κάλικες λοιπόν, ούτε αλουμινόχαρτα, δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα. Απλά κουμπώνω με 20-30 πόντους αέρα από το χώμα το πρόγραμμα χωρίς κίνηση. Και φύγαμε. Δεν ανάγκη να κουνάμε, μπορούμε να είμαστε και ακίνητοι. Θα μπορούσε να ήταν πιο απλά.